Λοιπόν, έχουμε βάλει 15 πόντους για να κάνουμε με την πλέξη μπριός με 2 χρώματα. Αυτό είναι το βασικό χρώμα. Χρειάζεται ένα χρώμα βασικό και ένα βοηθητικό. Στο κασκόλ έχουμε βάλει 35. Εδώ βάλαμε 15. Πρώτος πόντος καλός. Ρίχνουμε και παίρνουμε άπλεκτη. Και μετά πλέκουμε καλό πόντο. Ρίχνουμε, παίρνουμε άπλεκτη. Αυτή η πλέξη πλέκεται σε κυκλικές βελόνες ή σε καλτσοβελόνες. Θέλει ελεύθερες άκρες. Βγαίνουμε πίσω. Βάλουμε το δεύτερο χρώμα. Το δεύτερο χρώμα, το βοηθητικό, δεν μπλέκουμε ποτέ με αυτό στην άκρη. Παίρνουμε άπλεκτο λοιπόν. Και παίρνουμε 2 μαζί, πρώτο πόντο, 2 μαζί ανάποδα πλέκουμε. Συνεχίζουμε. Ρίχνουμε, παίρνουμε άπλεκτη και πλέκουμε 2 μαζί ανάποδα. Κάθομαι λίγο άβολα. Έτσι. Φέρνουμε μπροστά. Ανάποδα. Το τελευταίο πόντο δεν το μπλέκουμε με το βοηθητικό χρώμα. Ποτέ. Λοιπόν, τον πρώτο και τον τελευταίο πόντο το μπλέκουμε πάντα καλή. Λοιπόν, ξεκινάμε. Και παίρνουμε ανάποδα. 2 μαζί ανάποδα. Ρίχνουμε, παίρνουμε άπλεκτη και 2 μαζί ανάποδα. Ρίχνουμε και τέλος πλέκουμε μία καλή. Τελευταίο πόντο καλή. Πάμε. Λοιπόν, βοηθητικό χρώμα. Καλή πλέξη. 2 μαζί καλή. Παίρνουμε άπλεκτη, ρίχνουμε και παίρνουμε άπλεκτη. Η άπλεκτη είναι πάντα αντίθετο χρώμα. Ποτέ δεν μπλέκουμε το ίδιο χρώμα.
Δεν παίρνουμε άπλεχτο το πανάποδο. Δεν πειράζει. Καλή. Τώρα δεν φαίνεται πολύ το σχέδιο, όσο μεγαλώνει αρχίζει να φαίνεται. Δεν μπλέκουμε εδώ. Έχει αρχίσει να σχηματίζεται η καλή όψη του κόκκινου και η καλή όψη του μπλε, του βασικού χρώματος δηλαδή. Και θα μπλέξουμε την καλή όψη του μπλε, του βασικού χρώματος, και θα με την άκρη ανάποδη. Καλή. Φαίνεται. Και τέλος, αυτό είναι όλο το σχέδιο και συνεχίζουμε πάλι με την ανάποδη του βοηθητικού χρώματος και συνεχίζουμε με την ανάποδη σειρά του βοηθητικού χρώματος, όπως κάναμε και πριν, και πάει τώρα κάνω το ίδιο που έκανα και πριν, απλά να μεγαλώσει λίγο για να φανεί. Στην ουσία είναι 4 σειρές, εκτός από την πρώτη, ας πούμε, που δεν επαναλαμβάνεται τη μονή. Άρα μόνο όταν θέλουμε να το κλείσουμε, ας πούμε, μπορούμε να το... Και τώρα συνεχίζουμε πρώτος και τελευταίος, πάντα καλός και πάντα μόνο με το βασικό χρώμα, και συνεχίζουμε αυτό είναι, να μην σας ταλαιπωρώ. Εμένα με πέδεψε λίγο, αλλά δεν έχω και καμιά εμπειρία. Αυτό είναι το σχέδιο από τη μια μεριά.
Άρα έχω βάλει λίγο χοντρή βελόνα.